Η Νέα Δημοκρατία, πιστή στις γνωστές της πρακτικές και τακτικές, νόμιζε ότι θα μας εγκλωβίσει με το άρθρο 11 που αφορά το ΦΠΑ στα νησιά. Χαίρομαι που εισέρχεται τώρα στην αίθουσα και ο εισηγητής ο κύριος Κόντσολας, επίσης συμπατριώτης μου. Προσέχτε τι λέει το άρθρο 11 που προανάφερα. Μειώνονται κατά 30% οι συντελεστές ΦΠΑ στα νησιά της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου, της Περιφερειακής Ενότητας Εύρου, Σαμοθράκη, και του νομού Δωδεκανήσου, εφόσον έχουν πληθυσμό ιδού το κλειδί, σύμφωνα με την πλέον πρόσφατη απογραφή, έως 20.000 κατοίκους. Η μείωση αφορά σε αγαθά για τα οποία κτλ. Τι περίμενε να πετύχει με αυτό η Νέα Δημοκρατία? Θα σας πω. Βάλανε τα μικρά νησιά για να αφαιρέσουμε τη Ρόδο. Δηλαδή το 60% των κατοίκων. Τα μικρά νησιά δηλαδή τα θεωρήσανε το τυράκι στη φάκα. Στην ουσία δηλαδή με το άρθρο αυτό κόβουνε τη Ρόδο. Και σκεφτήκανε πονηρά κατά την εκτίμησή μου. Τι θα κάνει το Πασόκ? Δεν θα ψηφίσει για τα μικρά νησιά? Θέλει δεν θέλει θα ψηφίσει. Και έτσι θα αποενοχοποιήσει και εμάς. Έτσι δεν είναι? Έλα όμως αγαπητοί συνάδελφοι, που το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Και εμείς, κύριε Κόνσολε και κύριε Ψηλάντη, υποθέτω γνωρίζετε ότι είμαστε καλά παλικάρια. Ελπίζω να το γνωρίζετε. Και το άρθρο θα ψηφίσουμε, διότι εμείς δεν θα μπορούσαμε ποτέ να πούμε όχι, έστω και για €1 για τα μικρά νησάκια μας, αλλά καταθέσαμε και τροπολογία, την οποία υπογράφω εγώ και ο εισηγητής μας ο κύριος Κουκουλόπουλος, με την οποία ζητάμε να επανέλθει ο μειωμένος συντελεστής και για τη Ρόδο. Ιδού λοιπόν η Ρόδος για εσάς κύριοι συνάδελφοι. Ο κύριος Κουκουλόπουλος, όπως είπα, υπεύθυνος του ΚΤΕ Οικονομικών και εισηγητής στο παρόν νομοσχέδιο, ζητάει μαζί μου να καταργηθεί το πληθυσμιακό κριτήριο. Αυτό το παγκόσμιο κριτήριο, είναι ρεκόρ παγκόσμιο αυτό το έβριμα του πληθυσμιακού κριτηρίου που ανακαλύψατε. Θέλει το κόμμα σας? Ας κάνει δεχτεί την τροπολογία μας. Έχει πρόβλημα με την τροπολογία μας? Είναι εκπρόθεσμη, είναι ενδεχομένως μη νόμιμη, είναι οτιδήποτε? Ας φέρετε δική σας τροπολογία. Φέρτε δική σας. Ας φέρετε διάταξη μέσα σε αυτό το νόμο, κύριε Υπουργέ, αν έχετε την πρόθεση. Βάλτε μια διάταξη μέσα στις νομοτεχνικές βελτιώσεις. Εμείς θα πούμε να πάει το παλιάμπελο. Βάλτε μια διάταξη μέσα που να λέει ότι καταργείται το πληθυσμιακό κριτήριο, τίποτα άλλο. Με το που θα βάλετε αυτό, αμέσως η Ρόδος συμπεριλαμβάνεται. Όμως θα σας πω, κύριε Υπουργέ, γιατί ξέρετε, εμείς θα ψάχνουμε και λίγο παραπάνω. Καταθέσατε το σχέδιο προϋπολογισμού. Στο σχέδιο προϋπολογισμού αναφέρονται τα χρήματα που θα διαθέσετε για τα νησιά. Εμείς τα βρήκαμε. Όλα και όλα είναι 28 εκατομμύρια για όλα τα νησιά. Ξέρετε πώς αντιστοιχεί στα μικρά νησάκια της Δωδεκανήσου? Εγώ ντρέπομαι να το πω, είναι 8 εκατομμύρια. Αυτό είναι το περίφημο μέτρο σας για τα νησιά τα μικρά της Δωδεκανήσου. 8, άντε να είναι 10 εκατομμύρια. Νομίζω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι έχετε εξελίξει την ιστορία του ΦΠΑ στη Δωδεκάνησο σε μια αμαρτία. Και φοβάμαι ότι θα ακολουθήσετε την γνωστή πρακτική σας. Όσο πλησιάζουμε προς τις εκλογές, τόσο θα αφήνετε να διαρρέει ότι θα επανέλθει και για τη Ρόδο μειωμένο συντελεστή ΦΠΑ. Γιατί δεν το κάνετε τώρα άραγε? Και τότε που τα πράγματα και θα είναι ζόρικα, είμαι βέβαιος ότι θα είναι ζόρικα και θα τα βρείτε μπροστά σας, τότε πιθανότατα να επαναφέρετε και για τη Ρόδο, μήπως κερδίσετε. Δεν την ξαναπατάει όμως ο δωδεκανησιακός λαός. 50% που πήρατε στις τελευταίες εκλογές τελείωσε. Δεν θα ξαναπιάσει το κόλπο μην έρθει ο Τσίπρας. Γιατί όσο και να ενεργοποιείται ο Τσίπρας, όσο και η Ιθάκη και ο Καβάφης, τον οποίο μαγαρίσαν και τον Καβάφη με τον τίτλο του βιβλίου,
δεν πρόκειται ο κόσμος ξανά να πατήσει την ίδια πεπονόφλουδα για να ψηφίσει και να δώσει 50% στη Νέα Δημοκρατία στις επόμενες εκλογές. Και επειδή, κύριε συνάδελφε, κύριε Κόντσολα, σας άκουσα με προσοχή στην εισήγησή σας, αναφερθήκατε και στα ΕΛΤΑ. Και εγώ αναρωτιέμαι, Κρεμαστή, Αρχάγγελος, Αφάντου, μιλάμε για χιλιάδες κόσμο, χιλιάδες, και κλείνουν όλα αυτά τα ταχυδρομεία. Τι, δεν έχετε εξεγερθεί εσείς? Είμαι βέβαιος ότι συμφωνείτε μαζί μου. Είμαι βέβαιος ότι δεν μπορεί να ανέχεστε αυτή την κατάσταση. Εγώ λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, ειδικά για το ΦΠΑ, όπου επανέρχομαι και κλείνω, λέω ξανά, φέρτε διάταξη, εγώ πρώτος θα την ψηφίσω. Το κόμμα μας ούτως ή άλλως έχει εκδηλώσει τη θέση του και δια του Προέδρου του και δια των στελεχών του. Φέρτε όμως μια διάταξη, είναι αδικία και είναι παρανοϊκό να βάζεις πληθυσμιακό κριτήριο, γιατί αυτό θα έπρεπε να λειτουργεί ακριβώς αντιθέτως. Γιατί η Ρόδος των 120.000 κατοίκων έχει πολύ περισσότερους φτωχούς, πολύ μεγαλύτερη μεσαία τάξη, πολύ περισσότερα άτομα που έχουν ανάγκη τη μείωση του ΦΠΑ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Νικητιάδη. Επόμενος ομιλητής ο κύριος Γεώργιος Στήλιος, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας.